Σάκης και πάλι στη Eurovision. Με ένα τραγούδι που άλλοι λένε ότι είναι καλύτερο, πολλοί λένε ότι είναι λίγο χειρότερο από το προηγούμενο. Εσύ τι πιστεύεις? Τα προγνωστικά τον δίνουν δεύτερο, θέλω την άποψή σου. Λυπάμαι πάρα πολύ που έφυγα τη στιγμή που δεν πρόλαβα να ακούσω μάλλον το τραγούδι. Και το εννοώ ειλικρινά, δεν αποφεύγω την ερώτηση. Αντιθέτως, πιστεύω ότι ο Σάκης είναι από τα πλάσματα που λάμπουν και αυτός ο θεσμός έχει να κάνει με αυτό το πράγμα. Αν θέλεις να προσθέσεις, ναι, επειδή την έζησες εσύ, την αγωνία, τον ενθουσιασμό, την ένταση, αλλά και τα συναισθήματα την επόμενη μέρα της Eurovision, θα θέλαμε να μας πεις αν το μετάνιωσες, αν κέρδισες ή έχασες από αυτή την εμπειρία. Σίγουρα δεν έχασα, γιατί είχα όλη την Ελλάδα με το μέρος μου. Αλλά το μετάνιωσα, να πω την αλήθεια, γιατί πιστεύω ότι δεν πήγα τη στιγμή που ήθελα να πάω ή ήμουν, αν θέλετε, ξεκούραστη αρκετά. Μόνο εγώ και το κοντινό μου περιβάλλον ήξερα τι τραβούσα. Δηλαδή την ημέρα εκείνη εγώ είχα βάλει 2 ενέσεις κορτιζόνης για να μπορέσω να τραγουδήσω. Να πω μια νότα. Δηλαδή ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ ψυχολογικά και φυσικά. Αλλά έχω να πω για τη Eurovision ότι είναι ένα πολύ χαρούμενο πράγμα. Είναι μια φιέστα των χωρών. Αλλά τι έμαθα και τι αποκόμισα? Ότι όλες αυτές οι προβλέψεις είναι ψεύτικες. Είναι ψευδαισθήσεις και είναι μόνο για να παίζονται στοιχήματα και όλα αυτά.